Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε για ακόμη ένα Σάββατο στην εκπομπή Αστυνομία και Κοινωνία. Μια εκπομπή που σήμερα έχει αρκετό κόσμο. Και όταν εννοώ αρκετό κόσμο, εννοώ εκπροσώπους, συνδικαλιστές των ενώσεων της Αττικής. Με τους οποίους, βέβαια, θα μιλήσουμε για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι αστυνομικοί στο ευρύτερο λεκανοπέδιο της Αττικής. Θα ξεκινήσω να σας παρουσιάσω οπότε τους καλεσμένους μας για απόψε. Κοντά μας έχουμε τον κύριο Παντελή Μανιάτη, που είναι ο Αντιπρόεδρος της Βορειοανατολικής Αττικής. Καλησπέρα, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Και εμείς για την παρουσία. Κύριε Μανιάτη, νομίζω ότι οι εκλογές υπήρξαν και στην Βορειοανατολική Αττική, έτσι δεν είναι? Θα ήθελα έτσι να μας περιγράψετε κι εσείς πώς ακριβώς συνέβησαν, τι ακριβώς συνέβη εκεί. Πράγματι, δράτω την ευκαιρία και σας αναφέρω ότι η Ένωση Αστυνομικών Υπαλλήλων Βορειοανατολικής Αττικής βρίσκεται μεταξύ των 5 πρώτων ενώσεων που απαρτίζουν την Πανελλήνια Ομοσπονδία Αστυνομικών Υπαλλήλων, τόσο στον αριθμό των μελών, όσο και των εκλεγμένων αντιπροσώπων. Στις εκλογές που μας πέρασαν, πραγματοποιήθηκαν στο Μαρούσι, στη Διεύθυνση Αστυνομίας Βορειοανατολικής Αττικής. Εκλέξαμε 7μελές Διοικητικό Συμβούλιο και 18 αντιπροσώπους στην Πανελλήνια Ομοσπονδία. Ο αριθμός, όπως είπε και ο Γενικός Γραμματέας, ο κύριος Ρήγας, των 894 ψηφισάντων αστυνομικών, αναδεικνύει 2 χαρακτηριστικά για εμάς. Το πρώτο είναι ότι το προηγούμενο Διοικητικό Συμβούλιο που είχα την τιμή να εκπροσωπώ, όπως και τώρα στη θέση του Αντιπροέδρου, έκανε όλα όσα μπορούσε συνδικαλιστικά να κάνει για τους αστυνομικούς, να αναδείξει τα προβλήματα και να τα καταδικάσει και να τα επιλύσει. Και το δεύτερο και πιο σημαντικό είναι ότι οι αστυνομικοί, τα μέλη μας, αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι της Ένωσής μας. Κύριε Μανιάτη, σε αυτή την εκπομπή αυτό που έχουμε αντιληφθεί είναι ότι τα προβλήματα χρονίζουν. Τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν φυσικά οι αστυνομικοί. Τι ακριβώς τώρα μέλη γενέστε, θα παραμείνουν, θα λυθούν, εσείς πώς το βλέπετε? Κατά τη γνώμη μου, πρέπει επιτέλους να αποφασίσουμε τι αστυνομία και ποιους αστυνομικούς θέλουμε. Δεν μπορεί ο Έλληνας αστυνομικός να είναι επαγγελματίας όταν εργάζεται σε ερασιτεχνικές συνθήκες εργασίας. Το 50% της δύναμης της Βορειοανατολικής Αττικής, την οποία εκπροσωπώ, βρίσκεται εκτός διεύθυνσης. Το τραγικό όλων αυτών είναι ότι το 50% της υπάρχουσας δύναμης απασχολείται στη φύλαξη στόχων. Αντιμετωπίζουμε το ζήτημα της υλικοτεχνικής υποδομής. Είναι απαράδεκτο και ανεπίτρεπτο να υπάρχουν οχήματα με μέσο όρο χιλιόμετρων τα 450.000 χιλιόμετρα. Ανεπίτρεπτο και απαράδεκτο να υπάρχουν λιγμένα αλεξίσφαιρα γυλαίκα. Ανεπίτρεπτο και απαράδεκτο να υφιστάμεθα ανθυγιεινές συνθήκες εργασίας. Έχετε απόλυτο δίκιο. Η πολιτεία λοιπόν και η ελληνική κοινωνία πρέπει να αποφασίσει να μας κάνει επαγγελματίες, να είμαστε σε συνθήκες επαγγελματικές, όπως βρίσκονται οι υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Κύριε Μανιάτη, στη Βορειοανατολική Αττική τι συμβαίνει? Η προσφυγική κρίση έχει επηρεάσει όλες τις ενώσεις της Αττικής. Είναι ένα ζήτημα το οποίο ήρθε τα τελευταία χρόνια και πλήττει την Ελλάδα. Είναι ένα ευρωπαϊκό ζήτημα. Η Πανελλήνια Ομοσπονδία και κατ' επέκταση οι ενώσεις όλες αναδεικνύουν αυτό το πρόβλημα ως ένα ευρωπαϊκό θέμα και καλό είναι οι φορείς, τόσο οι δήμαρχοι όσο και οι βουλευτές, η πολιτεία και η κοινωνία να αναδείξει το θέμα, να σταθεί δίπλα σε αυτό και ουσιαστικά να δούμε τι αστυνομία και πάλι, το ξαναλέω, θέλουμε. Πράγματι, τα θέματα είναι πολλά, απασχολούνται πολλοί αστυνομικοί στα hot spot και στους καταβλισμούς. Στην Βορειοανατολική Αττική έχουμε ένα κέντρο φιλοξενίας, ένα καταβλισμό. Από εκεί και πέρα πρέπει να δούμε πώς να αντιμετωπίσουμε αυτό το θέμα. Και βέβαια να σταθούμε δίπλα στο προσφυγικό ζήτημα, δίπλα στους πρόσφυγες, γιατί ουσιαστικά μας έχουν ανάγκη.
Κύριε Μανιάτη, ένα μικρό σχόλιο για να περάσουμε σε διαφημίσεις για το ίδιο θέμα. Οι γυναίκες αστυνομικοί είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της ελληνικής αστυνομίας. Αντιμετωπίζουν σαν ισότιμο μέλος αυτής, ένα σώμα, μια οικογένεια, όπως είπαν και οι συνάδελφοί μου. Και σε ορισμένα θέματα, σε ορισμένα περιστατικά, θέλω να τονίσω ότι ενδεχομένως αντιμετωπίζονται πολύ καλύτερα από τις γυναίκες. Όπως για παράδειγμα στα πλαίσια της ενδοοικογενειακής βίας, που έχει ανάψει, ας πούμε, έχει αυξηθεί τα τελευταία χρόνια. Οπότε τις αντιμετωπίζουμε σαν ισότιμο μέλος. Μάλιστα. Κύριε Μανιάτη, τελικά σας ακούνε, σας ακούει κανείς? Όπως είπε και ο Γενικός Γραμματέας της Νοτιοανατολικής, ο κύριος Κακαβάς, δεν συνδιοικούμε. Καθημερινά η Ένωσή μας και γενικά οι ενώσεις της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας συγκρούονται με τη φυσική και πολιτική ηγεσία για θέματα και προβλήματα των αστυνομικών. Το θέμα είναι σε αυτό κατά πόσο, όπως είπατε κι εσείς, μας ακούνε. Δεδομένου της οικονομικής κατάστασης, της οικονομικής κρίσης, δεδομένου της κατάστασης που περνάει η χώρα, θα ήθελα να πω ότι τα δίκαια αιτήματά μας εισακούγονται. Ωστόσο, καθημερινά παλεύουμε για προβλήματα, για να επιλύσουμε τα προβλήματα και γενικότερα παλεύουμε για την καθημερινότητα του συναδέλφου. Εργαζόμεθα κάτω από αντίξωες συνθήκες, κάτω από συνθήκες εργασίας ανθιυγιεινές και γενικότερα, όπως έχω ξαναπεί, πρέπει η ελληνική πολιτεία να μας προστατεύσει και ως σύνθημα να θέσουμε το προστατεύστε αυτούς που σας προστατεύουν. Μάλιστα.